Μακάρι όλοι οι πολιτικοί που κυβέρνησαν την Ελλάδα από το 1974 και εντεύθεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Μακάρι οι κλέφτες και οι λοποδίτες που πήραν μίζες μεγαλύτερες των 200.000 ευρώ. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Μακάρι οι συνδικαλιστές, η κρατική λειτουργοί και τα Corded Boys του Σιμίτη και του Καραμαλή που συνέβαλαν τα μέγιστα να μας οδηγήσει ο Γιωργάκης στο νομισματικό ταμείο. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ανάθεμα στη Χούντα που το 1974 άφησε δημόσιο χρέος 0. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Βαφτίζεται η κρέμα των ποδιών σε κρέμα ημέρας και προσώπου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Βαφτίζεται η προβατίνα σε αρνάκι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Τέλος βαφτίζεται η γουρούνα σε μοσχαράκι γάλακτος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον.